Ο χάρος περιποιητικής. Για την ώρα νικάει αυτός, αλλά θα τον ισοφαρίσω όταν θα του έχω πεθάνει και κηδεμένος με σακάκι φωτεινό κίτρινο, με παπουτσίχρωμη γραβάτα και γραβατιές κάλτσες και με τη σκελέα της κουάντρα τζούρα από μέσα και τον ψηλό μου κασκορσέ. Η ονιά του θα έχει περάσει και δεν θα μπορεί να με χαλάσει άλλη φορά, γιατί όταν θα έχω σκορπιστεί μέσα από την ήττα στα μαρμαρέλα αλόνια, σαν στάχτες στο γυαλί, εκείνος δεν θα επιχειρήσει τίποτα γιατί θα αναιρούσε την ιδιότητά του. Γι' αυτό θα συμπορευόμαστε παράλληλα, εκείνος τεθλιμμένος χάρος όλο πλήξη, ενώ εγώ έχοντας ξεμπερδέψει μία και καλή, θα είμαι ολόνεκρος, ταυροκούμποτος ή δίπετος, παστεριωμένος στους τοίχους, που για την ώρα αιωρούνται στην ατμόσφαιρα σαν γύρι από φτερά, τιναγμένα σαν μικρά χαλιά στην τύχη. Σία περιποιητικής. Μια μέρα στη δεκαετία του 70, όπως μπήκε ο Καχτίτσης στο τυπογραφείο, πέταξε μια παρατήρηση στο φίλι Παυλάκο που μάζευε γράμματα από τα κουτάκια. Το κλεισεδάκι σου θέλει λίγο σήκωμα και η τελευταία τελεία στο τεμάχιο είναι από άλλη γραμματοσυρά. Παράτα μας, που φωνάζει ο Βλάχος. Και όπως βριζόντουσαν σαν παλιοί φίλοι φαντάρι, ψηλάφισε την εγκοπή του μεταλλικού στοιχείου και διαπίστωσε με αυτοαφή ότι ήταν πιο ψηλά από τον πλαϊνό. Αλλά ήταν επτανήσιος γενναίος. Ασφάλισε το συνθετήριο πρώτα, μη του χυθούν οι φτιαγμένες σαράδες, άλλαξε την ξένη τελεία και μετά γονατίζει στη μέση του παταριού και ευλαβικά παίρνει το χέρι του φίλου και το φιλεί.